της επόμενης κατάκτησης. Είναι ένα όνειρο. Περσινή υπόσχεση. Μια περσινή υπόσχεση. Η οποία θα γίνει πράξη λίγη ώρα. Και μετά θα δοθεί η επόμενη υπόσχεση του χρόνου. Και μετά θα δοθεί η επόμενη υπόσχεση. Μόνο. Φίλε, παλουκάκι είναι. Παλουκάκι. Τραβάς. Ναι. Ωραία. Έρχομαι, αγόρι μου. Γιατί? Αλλά σου πω ποια είναι η αιτία. Η αιτία είναι δεν υπάρχει άλλο μεσίτη στην Αθήνα που να δουλεύει τώρα. Μόνο εγώ. Απολαμβάνω Μία από τις κορυφές του κραλίου. Του κραλίου. Την κατάκτηση. Παιδιά, δεν έχω δει πιο απότομη κόψη. Ούτε κακαρδίτσα δεν ήταν έτσι. Φαίνεται το κράλιο ότι είναι απότομο, εντάξει. Έχει αλπικό στοιχείο το κράλι, φίλε. Έχει αλπικό. Πιστεύω ότι από εκεί πάει. Θέλω να πιστεύω. Θέλω. Τι να σου πω τώρα. Άμα είναι θα κατεβούμε από εδώ αναγκαστικά. Έχει ένα μονοπάτι εκεί, ρε. Το βλέπεις? Μήπως κατεβαίνει και πάει λοξά. Λοιπόν, επειδή καίει εδώ πάνω, παιδιά, λούκι μεγάλο εδώ, λούκι. Μεγάλο λούκι. Μεγάλο λούκι από τα μεγάλα που έχω περάσει. Και πάλι να πηγαίναμε από τα πρόβατα, δεν ξέρω αν ανεβαίνει εκεί πάνω. Ανεβαίνει, ρε, να το. Πώς κατεβαίνει μετά? Από το ίδιο, από πίσω. Είναι πιο απότομο αυτό από αυτό που θα κατέβουμε τώρα. Όχι, Σπύρο, γιατί από κάτω εκεί ήταν πατώ, το βλέπα από κάτω, ήταν ανέβαινε άνετα. Εδώ ανεβήκαμε από εδώ που ήταν πιο δύσκολο, ρε. Που το βλέπαμε στην αρχή να μην ανέβουμε από εδώ. Τι σου έλεγα, ξέχασες? Όχι. Έλα. Πολύ εδώ είναι η πλαγιά εδώ. Όπως ο Μύτικας είναι. Βλέπω σύννεφα. Έχει πολλά. Δεν μας πολλά πέντε. Λοιπόν, έλα προς τα κάτω να με πάρεις λίγο. Έλα εδώ να στραβήξω, θα φεύγουμε ρε μαλάκα. Κάτσε τότε να πάρω τα υλικά. Λοιπόν, πάρε την κάμερα. Οπα. Και εκείνη ψηλότερη κορυφή νομίζω. Όχι. Από εδώ που είμαστε τώρα. Ναι. Λοιπόν. Μαλάκα, μην κάνεις έτσι. Να σε αποθανατήσω λίγο. Στα μαχαίρια είναι ρε φίλε αυτά. Τρεις κορυφές τώρα που παίρνουν στα μαχαίρια είναι. Γύρνα.
Γύρνα. Έλα. Πάρε, πάρε. Παίρνεις. Ναι. Τώρα παίρνω και κορυφή. Από μέση μέχρι και την κορυφή του βουνού σε παίρνω. Πού είσαι, ρε? Από εδώ κατεβήκαμε. Το μαντρί εκεί κάτω είναι, Ωραία, εκεί θα πάμε κάτω. Να το. Σπύρο! Έτσι ακριβώς, αγόρι μου, τώρα ακριβώς από εκεί απέναντι με. Τώρα τη φωτογραφίζαμε, αυτό το πράγμα κάναμε τώρα. Σαν να το ξέρεις, ρε φωστή. Τώρα μόλις κατεβήκαμε από το κράνι. Μαχητικό. Να το, να το, να το. Αυτό πέρασε δίπλα μας, πέρασε δίπλα μας στα 80 μέτρα. Πού το, ρε? Ξέρεις τώρα που είμαστε εμείς. Στο 2000 πάνω. 2000. Απέναντι με καρτίτσα. Και τώρα... Ναι. Θα πάρει τηλέφωνο, έτσι. Εντάξει, άντε, σε περιμένω. Όχι, εγώ Τετάρτη γύρω στις 9-10 ώρα αναχωρώ από εδώ. Εντάξει, ρε Βουλγαρέλη. Έλα.